Beverly 2012 350. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζει με την τάπα και πολλοί δεν το γνωρίζουν γιατί δεν σφραγίζει σωστά η τάπα. Λοιπόν, όπως βλέπετε η τάπα κάνει κενό γιατί δεν σφραγίζει, είναι προβληματική η τάπα εδώ πέρα, έτσι. Έχει αυτή τη λεπτή φλάτζα, το λάστιχο, δεν υπάρχει ανταλλακτικό αυτό για να μπει καινούριο. Τι συμβαίνει για να το φτιάξουμε, για να μην παίρνει νερό, γιατί αυτό κουνιέται και παίρνει νερό μέσα. Η λύση είναι να αλλάχτεί η τάπα, αλλά έχει ένα κόστος γιατί αλλάζουν όλες οι κλειδαριές. Πρέπει να πάει εκεί σωστά και να μην κουνιέται, να έρχεται πρόσωπο εδώ πέρα. Αυτό επειδή είναι προβληματική δεν την κάνει την κίνηση τη σωστή αυτή που πρέπει. Εγώ προσωπικά τι έκανα? Προσωπικά τι έχω κάνει? Έχω κάνει μια φλάτζα καινούρια έξτρα για να μπορεί κατά κάποιο τρόπο να εφαρμόζει καλά και να πάει σφιχτά. Είναι σφιχτά, δεν περνάει νερό, αλλά δεν είναι το σωστό αυτό, γιατί η τάπα πρέπει να έρχεται πρόσωπο. Και τι χρειάζεται για να γλιτώσεις τα λεφτά της καινούριας τάπας? 120-110 ευρώ, δεν θυμάμαι, κάπου τόσο μου είχαν πει. Αυτό που χρειάζεται να γίνει σαν πατέντα είναι στο χείλος εδώ από κάτω που σφραγίζει η τάπα, που πιάνουν τα αυτάκια γυρνώντας το κλειδί, θα πρέπει να μπει μια προσθήκη τουλάχιστον 2 χιλιοστών, τουλάχιστον 2 χιλιοστών, για να μπορεί η τάπα, τα αυτάκια της που έχει από εδώ και από εκεί, να κατεβούν, αυτά τα αυτάκια για να κατεβούν πιο κάτω και γυρνώντας να αρχίζει να σφραγίζει η τάπα χωρίς έξτρα λάστιχο και αυτά. Μόνο αυτή η λύση υπάρχει, τίποτα άλλο. Τώρα το πως μπορείς να το καταφέρεις αυτό, θα πρέπει να βρεις ένα υλικό πλαστικό σκληρό, έτσι, για να μπει από κάτω, από εδώ, από το χείλος αυτό το πράγμα εδώ πέρα, αυτό, από αυτό το χείλος, όπως είναι αυτό το μισοφέγγαρο, να μπει από εδώ και από την άλλη πλευρά για να μπορέσει να σφραγίσει τάπα. Ιδάλλως 120 ευρώ η πατέντα, δεν υπάρχει άλλη λύση.